Πάμε στον κύριο Τράγκα για το σχόλιο του. Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι ο κύριος Παπανδρέου δεν είναι μόνο δημοφιλής αλλά και ελκυστικός, γιατί οι ωραίοι έχουν χρέη και γιατί, όπως έλεγαν παλιά, όταν χρωστάς πολλά σε σέβονται. Από την άλλη μεριά, κοιτάξτε, πήγε και είπε εκεί, και το ακούσατε, ότι το κορίτσι δεν αλλάζει προστάτη. Δηλαδή δεν πάει να βρει ένα κίτρινο προστάτη στην Αποανατολή. Δηλαδή διαβεβαίωσε ότι θα συνεχίζουν να μας δανείζουν όπως μας δανείζουν οι ίδιοι δυτικοί διεθνείς στο κογλίφι. Δηλαδή προσέφερε την αφοσίωσή μας και κυρίως την πίστη μας στους γνωστούς δυτικούς νταβατζίδες. Προτείνετε κάτι άλλο εσείς? Όχι, όχι, προς Θεού, ίσα ίσα, επειδή κυκλοφορούσαν πολλά για τους ανατολικούς. Ξέρω ότι γενικά επί δεκαετίες έχετε φιλοδυτικό προσανατολισμό. Βέβαια, είναι αλήθεια στο σχολιασμό σας. Επίσης θέλω να σας πω το εξής. Ο κύριος Παπανδρέου δεν αναφέρει στις συνεντεύξεις του ότι η δημοσιονομική πειθαρχία στην Ελλάδα είναι πτώση κατά 3 επίπεδα του βιωτικού επίπεδου όλων των Ελλήνων. Δεν μπορεί να το πει αυτό το πράγμα. Απλώς του λένε τώρα, φώναζε ότι είμαι εντάξει μαζί σας, γιατί το γιούρο στο καντράν πέφτει. Και επομένως βρίσκει ευκαιρία και είναι ευφυής ο Πρωθυπουργός μας που λέει ότι αδύναμος κρίκος είμαι. Ο αδύναμος κρίκος. Σωστό. Σωστό. Σωστή πολιτική. Την κρίσιμη στιγμή. Και διότι όντως ότι... αυτό, κύριε Τράγκα, που συζητά ολόκληρη η Ευρώπη, είναι ότι αν μία χώρα αναγκαστεί όποια από τους αδύναμους, γιατί είναι και άλλες, είναι η Ιρλανδία, είναι η Πορτογαλία, η Ισπανία κυρίως, είναι η Ισπανία κυρίως, η τέταρτη οικονομία, όποια, κινδυνεύει να διαλυθεί η Ισπανία. Έτσι, όποια λοιπόν από τις χώρες αυτές βρεθεί εκτός ζώνης ευρώ, θα έχουμε ντόμινο στην Ευρώπη. Πράγματι έτσι είναι, Μαρία, η κατάσταση, και αυτό το οποίο ανησυχούν οι αναλυτές αλλά κυρίως οι τραπεζίτες, οι Έλληνες τραπεζίτες, είναι το γεγονός ότι αυτή η κερδοσκοπία που βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη δεν απειλεί μόνο τη χώρα μας αλλά απειλεί κυρίως όλη την Ευρώπη. Μιλάμε δηλαδή για την άνοδο των spread που την είδαμε με κατακόρυφη πτώση του χρηματιστηρίου, επηρεάστηκε το ευρώ, υποχώρησε το ευρώ και έπεσαν τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Επόμενος αδύνατος κρίκος αναμένεται είναι η Πορτογαλία. Ήδη η Standard & Poor's σε έκθεσή της χτυπάει το καμπανάκι του κινδύνου για τις βρετανικές τράπεζες. Έτσι λοιπόν δεν υπάρχουν περιθώρια να συνεχιστεί αυτό το κερδοσκοπικό παιχνίδι, καθώς θα έχουμε οικονομικά προβλήματα σε πολλές άλλες, σε πολλούς κρίκους της αλυσίδας. Είχαμε τη στήριξη πριν από λίγο του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, του Ζωζέ Μπαρόζο, στη χώρα μας, ο οποίος είπε ουσιαστικά ότι θα πρέπει να στηρίξουμε την ελληνική κυβέρνηση. Ωστόσο, αυτό που παρατηρούν κορυφαίοι αναλυτές είναι ότι αυτή τη στιγμή για τη χώρα μας έχουμε δύο ταχύτητες. Η πρώτη ταχύτητα είναι στο μέτωπο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, όπου έχουμε πάρει την παράταση των 6 μηνών μέχρι να δει η Κομισιόν ακριβώς αυτά αποτελέσματα της οικονομικής πολιτικής και του προγράμματος σταθερότητας. Όμως από την άλλη, στη δεύτερη ταχύτητα έχουμε τις αγορές. Δεν περιμένουν τίποτα οι πολιτές. Πολλούν χωρίς καμία προειδοποίηση. Ψάχνουν να βρουν αρνητικές οικονομικές ειδήσεις και αυτό θα συνεχιστεί. Δεν υπάρχει κανένα όριο, είτε 300 είναι το spread, είτε 300 ή 500, όπως μας έλεγαν χαρακτηριστικά. Και αυτό που ανησυχούν οι κορυφαίοι τραπεζίτες είναι το εξής. Φοβούνται ότι θα έχουμε εκροές χρημάτων από την Ελλάδα στο εξωτερικό, εκροές καταθέσεων λόγω του φόβου, και θα πρέπει να σταματήσει αυτός ο φόβος. Να αποχωρήσουν από τη χώρα μας οι μακροπρόθεσμοι επενδυτές και να υπάρξει μεγάλο πρόβλημα κατ' επέκταση στη ρευστότητα των τραπεζών. Έτσι πρέπει και θέλουν να δουν συγκεκριμένα αποτελέσματα, έτσι ώστε να αντιστραφεί το κλίμα, Μαρία. Για να κατευναστεί αυτό το κερδοσκοπικό αμόκ που είδαμε σήμερα, σας ευχαριστώ. Αλέξη, δεν ξέρω αν η έκφραση ότι βρισκόμαστε εν μέσω θυέλης απηχεί ακριβώς το πόσο άσχημα είναι τα πράγματα στην ελληνική οικονομία. Είδαμε τον Γιώργο Παπανδρέου να στέλνει εκ νέου μηνύματα στις αγορές σήμερα από τον Νταβός. Μοιάζει όμως, λες και ό,τι και να γίνει, γίνεται επί ματέω. Πώς αξιολογείς την κατάσταση? Όπως είπες, είμαστε εν μέσω μιας θύελλας. Υπάρχει ένα μεγάλο, τεράστιο πρόβλημα το οποίο ζούμε αυτές τις μέρες και θα αρχίσουμε να το νιώθουμε όλοι μας, εν πάση περιπτώσει. Το οποίο είναι το γεγονός ότι οι ελληνικές τράπεζες βρίσκονται σε μια μεγάλη δοκιμασία. Το έχουμε εξαντλήσει βέβαια στο δελτίο, αλλά πρέπει να πω ότι είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, μια μεγάλη κρίση. Έχουν μεγάλο πρόβλημα να δανειστούν, διότι δεν τους δανείζουν από το εξωτερικό, διότι θεωρούν την Ελλάδα χώρα υψηλού κινδύνου. Οι ίδιες έχουν κλείσει τελείως τις τρόφικες. Και αυτό πλέον θα αρχίσουμε να το βιώνουμε καθημερινά και δημιουργεί και μεγάλους κινδύνους για το τραπεζικό σύστημα της χώρας, το οποίο κατάλληλα είναι μια χαρά. Απλώς πληρώνει τώρα τη δημοσιονομική κρίση. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι ο κ. Παπανδρέου και ο κ. Παπακωνσταντίνου, εδώ και πάρα πολύ καιρό, εδώ και 3-4 μήνες, έχουν κάνει ένα μαραθώνιο εμφανίσεων
Και είναι πάρα πολύ ωραίο να τους βλέπει κανείς στα. Και συνεχίζουν. Ναι, στα ξένα μέσα, διότι πράγματι είναι πολύ πιστικοί. Μιλάνε πολύ ωραία αγγλικά, είναι πάρα πολύ πιστικοί στο πώς τα λένε. Το ερώτημα το οποίο υπάρχει, το οποίο το έχουμε και εμείς, το έχουν και οι αγορές. Είναι ωραία, πάρα πολύ καλά τα λέτε. Μπορείτε να περάσετε 5 από αυτά τα μέτρα τα οποία λέτε για, για την περικοπή της σπατάλης και τη μείωση του κράτους στην Ελλάδα. Και η απάντηση θα έρθει τις επόμενες μέρες. Διότι ακόμα δεν έχει έρθει και εκείνο είναι το μεγάλο λάθος αυτής της κυβέρνησης. Ναι, αυτό είναι βέβαια και διπλής ερμηνείας. Θα μπορούσε να εκκληθεί και ως επισήμανση προς τη δική μας την πλευρά. Πάντως η αλήθεια είναι. Με αυτή την έννοια το είπε προηγουμένως. Έχει ένα πρόγραμμα, υλοποιήσει το πρόγραμμα και αφήσει τις κουβέντες. Συμφωνώ απόλυτα. Αλλά τώρα ξέρεις, κλείνουμε κοντά 4 μήνες, Γιάννη, που γίνεται μια συζήτηση γύρω από εμάς, πολύ αρνητική, η οποία αφορά την αξιοπιστία της χώρας, ό,τι αφορά τα στοιχεία που δίνει στις Βρυξέλλες, αφορά το αν υπάρχει όχι πολιτική βούληση της κυβέρνησης να αντιμετωπίσει το δημοσιονομικό πρόβλημα, το αν θα χρεοκοπήσουμε ή δεν θα χρεοκοπήσουμε. Δηλαδή ζούμε διαρκώς σε ένα αρνητικό διεθνές περιβάλλον. Ναι, και υπενθυμίζω πως ξεκίνησε μετά τις εκλογές η κουβέντα ήταν πόσο είναι το έλλειμμα. Και τώρα φτάσαμε να κουβεντιάζουμε αν θα χρεοκοπήσει η χώρα. Δηλαδή η συζήτηση γίνεται όλο και πιο επαχθής και κοστίζει και όλο περισσότερο. Κοστίζει σε χρήμα εννοώ με την άνοδο του σπρέτ και με όλα αυτά τα πράγματα. Διότι δεν υπάρχει καμία χώρα στον κόσμο που να είναι ευχάριστο να διαβάζει ότι τη μία μέρα θα τη σώσει η Κίνα, την άλλη θα τη σώσει η Γαλλία, την άλλη θα τη σώσει η Γερμανία ή την τέταρτη το Λουξεμβούργο. Εδώ και 4 μήνες η κυβέρνηση δεν μπορεί να ανακόψει αυτή την κουβέντα. Ειλικρινά δεν μπορείτε να κόψει, παρά τις ειλικρινά επίσης φιλότιμες προσπάθειες και του Πρωθυπουργού και του κ. Παπακωνσταντίνου, οι οποίοι δεν έχουν αφήσει κανάλι ή εφημερίδα που να μην μιλήσουν και πάρα πολύ καλά κάνουν. Φαίνεται πάντως ότι όλα αυτά τα πράγματα δεν πρέπει να πείθουν ιδιαίτερα, διότι ο αντίλογος που ακούμε από τους ξένους είναι ωραία όλα αυτά τα λέτε, στα προφορικά μια χαρά τα πάτε, αλλά 4 μήνες τώρα δεν έχετε πάρει ούτε ένα μέτρο. Λοιπόν, και αυτός είναι ένας αντίλογος σε ένα περιβάλλον διεθνών αγορών, όπου από ό,τι προκύπτει. Παρά τις διαψεύσεις, πιο πολύ πιστεύουν τους Financial Times παρά την ελληνική κυβέρνηση. Τώρα, Στρατή, πώς γίνεται από τη μία να κάνει αυτή την εμφάνιση ο Πρωθυπουργός, να ακούει αυτά τα καλά λόγια από τους εταίρους και από την άλλη τα spread να συνεχίζουν να ανεβαίνουν και να υπερβαίνουν τις 400 μονάδες βάσης σήμερα. Γίνεται και μάλιστα μπορεί και να συνεχιστεί. Το απευχόμαστε βέβαια, αλλά μπορεί και να συνεχιστεί. Εδώ υπάρχει ένα συγκεκριμένο διεθνές περιβάλλον. Το οποίο δεν είναι από καλογέρους, δεν είναι από αδερφές του Ελέους. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να κερδίσουν. Και πάρα πολλά από αυτά είναι κερδοσκοπικά παιχνίδια ή και προβοκατόρικα. Ακόμα και στην ιστορία της Κίνας μπορεί κάποιος να διαγνώσει πίσω από τις γραμμές τέτοιες διαθέσεις. Καθώς δεν είναι πολλοί αυτοί οι οποίοι θέλουν να γίνει ένα άνοιγμα της Ελλάδος στην Κίνα, υπό προϋποθέσεις βεβαίως και να δούμε αν θα γίνει. Αυτό είναι η μία πλευρά. Υπαρκτή πλευρά την οποία δεν πρέπει να υποτιμούμε αλλά δεν πρέπει και μονοσήμαντα να αποδεχόμαστε. Η άλλη πλευρά την έχουμε πει αρκετές φορές. Δίνουμε πάτημα. Βρίσκουν και τα κάνουν. Είναι επιβεβλημένες οι εμφανίσεις αυτές του Πρωθυπουργού. Είναι απαραίτητη και η αυριανή η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική όπου με τον κύριο Παπακωνσταντίνου. Θα μιλήσουν σε 200 διακεκριμένα στελέχη οικονομικών εφημερίδων, οικονομικούς αναλυτές. Όμως, αυτοί πρώτον είναι ψηλιασμένοι. Παρά την επικοινωνιακή δυνότητα του κυρίου Παπανδρέου, παρά τη συμπάθεια με την οποία τον βλέπουν οι ξένοι, στα προφορικά μόνο δεν μπορούμε να αρκεστούμε. Πρέπει να πάρουμε και αποφάσεις. Αποφάσεις και να επιδείξουμε συνέπεια.